Nouveau Testament interlinéaire grec-français. Écoutez et apprenez le grec du Nouveau Testament. Premier épître de Jean, chapitre 5. Verset 1. Pas o πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Χριστός, εκ του Θεού γεγέννηται, και πας ο αγαπών, τον γεννήσαντα αγαπά και τον γεγεννημένον εξ αυτού. Πας ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Χριστός, εκ του Θεού γεγέννηται, και πας ο αγαπών, τον γεννήσαντα αγαπά και τον γεγεννημένον εξ αυτού. 2. Εν τούτο γινώσκομεν ότι αγαπόμεν τα τέκνα του Θεού, όταν τον Θεόν αγαπόμεν και τας εντολάς αυτού ποιόμεν. Εν τούτο γινώσκομεν ότι αγαπόμεν τα τέκνα του Θεού, όταν τον Θεόν αγαπόμεν και τας εντολάς αυτού ποιόμεν. Verset 3. Αυτή γάρ εστιν η αγάπη του Θεού, είναι τας εντολάς αυτού τηρώμεν, και εντολέ αυτού βαριέ ουκ εισιν. Αυτή γάρ εστιν η αγάπη του Θεού, είναι τας εντολάς αυτού τηρώμεν, και εντολέ αυτού βαριέ ουκ εισιν. 4. Ότι παν το γεγεννημένον εκ του Θεού νικά των κόσμων, και αυτή εστιν η νικήσασα των κόσμων, η πίστης ημών. Ότι παν το γεγεννημένον εκ του Θεού νικά των κόσμων, και αυτή εστιν η νικήσασα των κόσμων, η πίστης ημών. Verset 5. Τις δε εστιν ο νικόν των κόσμων, ημί ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Υιός του Θεού. Τις δε εστιν ο νικόν των κόσμων, ημί ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Υιός του Θεού. 6. Ούτως εστιν ο ελθόν δι υδάτος και αίματος Ιησούς Χριστός, ουκ εν το υδάτι μόνον, αλ εν το υδάτι και εν το αίματι, και το πνεύμα εστιν το μαρτυρούν ότι το πνεύμα εστιν η αλήθεια. Ούτως εστιν ο ελθόν δι υδάτος και αίματος Ιησούς Χριστός, ουκ εν το υδάτι μόνον, αλλά εν το υδάτι και εν το αίματι. Και το πνεύμα εστιν το μαρτυρούν, ότι το πνεύμα εστιν η αλήθεια. Verset 7. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες. 8. Το πνεύμα και το είδωρ και το αίμα, και οι τρεις εις το εν εισιν. Το πνεύμα και το είδωρ και το αίμα, και οι τρεις εις το εν εισιν. Verset 9. Ή την μαρτυρίαν των ανθρώπων λαμβάνομεν, η μαρτυρία του Θεού μείζον εστιν, ότι αυτή εστιν η μαρτυρία του Θεού, ότι με μαρτύρηκεν περί του Υιού αυτού. Ή την μαρτυρίαν των ανθρώπων λαμβάνομεν, η μαρτυρία του Θεού μείζον εστιν, ότι αυτή εστιν η μαρτυρία του Θεού, ότι με μαρτύρηκεν περί του Υιού αυτού. Verset 10. Ο πιστεύων εις τον Υιόν του Θεού έχει την μαρτυρίαν εν αυτό,
Ομοι πιστεύων το Θεό, ψεύστην πεποίηκεν αυτόν, ότι ου πεπίστευκεν εις την μαρτυρίαν, ειν μεμαρτύρηκεν ο Θεός περί του Υιού αυτού. Ο πιστεύων εις τον Υιόν του Θεού έχει την μαρτυρίαν εν αυτό, ομοι πιστεύων το Θεό, ψεύστην πεποίηκεν αυτόν, ότι ου πεπίστευκεν εις την μαρτυρίαν, ειν μεμαρτύρηκεν ο Θεός περί του Υιού αυτού. Verse 11. Και αυτή εστιν η μαρτυρία, ότι ζωήν αιώνιον έδωκεν ημίν ο Θεός, και αυτή η ζωή εν το Υιό αυτού εστιν. Και αυτή εστιν η μαρτυρία, ότι ζωήν αιώνιον έδωκεν ημίν ο Θεός, και αυτή η ζωή εν το Υιό αυτού εστιν. Τους. Ο έχων των Υιών έχει την ζωήν, ο μη έχων των Υιών του Θεού την ζωήν ουκ έχει. Ο έχων των Υιών έχει την ζωήν, ο μη έχων των Υιών του Θεού την ζωήν ουκ έχει. Verse 13. Ταύτα έγραψα ημίν, ή να ειδείτε ότι ζωήν έχετε αιώνιον, της πιστεύουσιν εις το όνομα του Υιού του Θεού. Ταύτα έγραψα ημίν, ή να ειδείτε ότι ζωήν έχετε αιώνιον, της πιστεύουσιν εις το όνομα του Υιού του Θεού. 14. Και αυτή εστιν η παρησία ειν έχομεν προς αυτόν, ότι εάν τι ετώμεθα κατά το τέλημα αυτού, ακούει ημών. Και αυτή εστιν η παρησία ειν έχομεν προς αυτόν, ότι εάν τι ετώμεθα κατά το τέλημα αυτού, ακούει ημών. Verse 15. Και εάν είδαμεν ότι ακούει ημών, ο εάν ετώμεθα, είδαμεν ότι έχομεν τα αιτήματα αιτήκαμεν απ' αυτού. Και εάν είδαμεν ότι ακούει ημών, ο εάν ετώμεθα, είδαμεν ότι έχομεν τα αιτήματα αιτήκαμεν απ' αυτού. Says, εάν της είδη των αδελφών αυτού, αμαρτάνοντα, αμαρτίαν μη προς θάνατον, αιτήσει και δώσει αυτό ζωήν, της αμαρτάνουσιν μη προς θάνατον, εστιν αμαρτία προς θάνατον, ου περί εκείνης λέγω ή να ερωτήσει. Εάν της είδη των αδελφών αυτού, αμαρτάνοντα, αμαρτίαν μη προς θάνατον, αιτήσει και δώσει αυτό ζωήν, της αμαρτάνουσιν μη προς θάνατον, εστιν αμαρτία προς θάνατον, ου περί εκείνης λέγω ή να ερωτήσει. Verse 17. Πάσα αδικία αμαρτία εστιν, και εστιν αμαρτία ου προς θάνατον. Πάσα αδικία αμαρτία εστιν, και εστιν αμαρτία ου προς θάνατον. 18. Είδαμεν ότι πας ο γεγεννημένος εκ του Θεού ουχ αμαρτάνει, αλλό γεννηθείς εκ του Θεού, τηρεί εαυτόν, και ο πονηρός ουχ απτεται αυτού. Είδαμεν ότι πας ο γεγεννημένος εκ του Θεού ουχ αμαρτάνει, αλλό γεννηθείς εκ του Θεού, τηρεί εαυτόν,
και ο πονηρός ουχ απτετέ αυτού. Δίσνευ. Είδαμεν ότι εκ του Θεού εσμεν και ο κόσμος όλος εν το πονηρό κοίται. Είδαμεν ότι εκ του Θεού εσμεν και ο κόσμος όλος εν το πονηρό κοίται. Verset 20. Είδαμεν δε ότι ο Υιός του Θεού οίκη και δέδωκεν ημίν διάνοιαν ή να γινώσκομεν των αληθινών και εσμεν εν το αληθινό εν το Υιό αυτού Ιησού Χριστό, ούτως εστιν ο αληθινός Θεός και ζωή αιώνιος. Είδαμεν δε ότι ο Υιός του Θεού οίκη και δέδωκεν ημίν διάνοιαν ή να γινώσκομεν των αληθινών και εσμεν εν το αληθινό εν το Υιό αυτού Ιησού Χριστό, ούτως εστιν ο αληθινός Θεός και ζωή αιώνιος. 21. Τέκνια φυλάξατε εαυτά από των ειδόλων. Τέκνια φυλάξατε εαυτά από των ειδόλων.